Συγγνώμη, είστε υπάλληλος εδώ? Μπράβο, αδερφούλη. Και έλεγα, τι κάνω εγώ εδώ μέσα. Τέλος πάντων, θέλουμε γυψοσανίδες, θερμομόνωση. Βρακή χειμώνα, αγούνα καλοκαίρι. Θέλουμε και ηχομόνωση όμως. Βλέπω τελικά κανείς είναι φασαριός. Μπαξεβάνης. Νίκος Μπαξεβάνης. Τα φτιάχνει όλα. Νίκος Μπαξεβάνης. Οικοδομικά, υδραυλικά, ηλεκτρολογικά, Χρώματα, μονοτικά, είδη υγιεινής, φωτιστικά. και όλα τα εργαλεία που ψάχνεις σε 2 υπερκαταστήματα. Ηράκλειο, Νέα Αλικαρνασσός, Τιμοθέου 9 και στον Άγιο Νικόλαο. Μπαξεβάνης. Νίκος Μπαξεβάνης και τις έννοιες σου ξεβγάνεις. Και δεν μου λέτε και να έχω και καλό ερώτημα, θα πληρώσετε κασέρι ή να κάνω πίστοση τα Θωμά. Όχι, μόλις μας τα φέρετε, εμείς σας πληρώσουμε. Κλιν κλιν. Τι είναι αυτό? Το θεωρώ τηλέφωνο, ανοίξτε το παιδί, έφερε τα πράγματα. Μπα. Μπαξεβάνης. Νίκος Μπαξεβάνης. Ανεβάσαμε τον πύχη ψηλά κι αυτός. Λίγη.